Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, μία συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Στην εκπομπή αυτή συζητάμε θέματα παγκόσμιας σημασίας που απασχολούν όλους μας, καθώς επίσης και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Η σημερινή εκπομπή είναι αφιερωμένη στην ανάκαμψη και ανθεκτικότητα στην μετα-COVID εποχή, η παγκόσμια οικονομία. Όπως σχολιάσαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, η επιδημία του κορονοϊού, εκτός από το βαρύτατο τίμημα σε ανθρώπινες ζωές, έχει προκαλέσει μεγάλη ύφεση στην παγκόσμια οικονομία, με επιπτώσεις που θα είναι αισθητές για πολλά χρόνια. Μετά από ένα δύσκολο 2020, για φέτος οι προβλέψεις είναι πιο αισιόδοξες και προβλέπεται σημαντική ανάκαμψη. Ποιοι είναι όμως οι κίνδυνοι που ελοχεύουν και μπορούν να ανατρέψουν το σχετικά αισιόδοξο σενάριο ανάκαμψης? Αυτά και πολλά άλλα θα συνομιλήσουμε απόψε με τους καλεσμένους μας. Έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε εκλεκτούς επιστήμονες για να συζητήσουμε το θέμα αυτό. Μέσω Skype τον Γιάννη Ιωαννίδη, καθηγητή οικονομικών στο Πανεπιστήμιο Tufts στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Κύριε Ιωαννίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ. Στο στούντιο μαζί μας τον Θεόδωρο Παναγιώτου, καθηγητή και διευθυντή του Cyprus International Institute of Management, CIIM. Κύριε Παναγιώτου, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας, κύριε τηλεθεατές σας. Μαζί μας και απόψε για να συντονίσει επιστημονικά τη συζήτηση βρίσκεται ο καθηγητής Κώστας Παπανικόλας. Κύριε Παπανικόλα, καλησπέρα. Καλησπέρα Νατάσα. Καλησπέρα Γιάννη από τη μακρινή Βοστόνη. Καλησπέρα Θεόδωρε. Έχουμε ένα εξαιρετικό θέμα για συζήτηση και είμαι σίγουρος ότι με την παρουσία σας απόψε θα έχουμε ένα πλούσιο προβληματισμό. Θα προβληματιστούμε για την αναμενόμενη ανάκαμψη, τα χαρακτηριστικά της, τους κινδύνους που ελοχεύουν και τις ευκαιρίες που προσφέρει ώστε να αντιμετωπιστεί η άλλη μεγάλη κρίση που απειλεί την ανθρωπότητα, αυτή της κλιματικής αλλαγής. Στην προηγούμενη εκπομπή είχαμε εστιαστεί στη ευρωπαϊκή διάσταση του θέματος και πιο συγκεκριμένα στις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εξειδικευμένα σε αυτές της Κύπρου και της Ελλάδας. Απόψε θα εξετάσουμε την παγκόσμια διάσταση του θέματος, την παγκόσμια οικονομία, με έμφαση στα καθοριστικά αναδιαρθρωμένη πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών μετά την ανάληψη της Προεδρίας από τον Biden, της μεγαλύτερης οικονομίας του πλανήτη που επηρεάζει όλους μας. Έχουμε εδώ ένα γράφημα από τον ΟΣΑ που δείχνει πώς θα ήταν η οικονομία αν δεν υπήρχε η πανδημία, πώς εξελίχθηκε η κόκκινη γραμμή, το αισιόδοξο σενάριο, η πράσινη, και το απαισιόδοξο, η κόκκινη. Δεν ξέρω αν θέλετε να σχολιάσετε πολύ σύντομα κάποιες παρατηρήσεις σε αυτό, Θεόδωρο και Γιάννη. Θεόδωρο. Κοιτάξτε να δείτε, θα ασχοληθούμε με αυτό συγκεκριμένα αργότερα, απλώς για το γράφημα κάποιες παρατηρήσεις, όχι για την ερμηνεία του. Καλά, αυτό το γράφημα μας δείχνει πώς θα ήταν η οικονομία αν δεν συνέβαινε η πανδημία και βλέπουμε την επίδραση, η διαφορά των δύο γραμμών είναι η επίδραση που έχει η πανδημία πάνω στην οικονομία και τώρα μετά την ανακάλυψη των διαφόρων εμβολίων υπάρχει αυτή η αισιοδοξία που μας δείχνει ότι αν πράγματι συνεχίσει ο εμβολιασμός με γοργό ρυθμό, πού θα βρισκόμαστε αυτό το χρόνο και το μετέπειτα. Εάν όμως πάμε πιο σιγά, τότε θα έχουμε το απαισιόδοξο σενάριο. Αυτό βασικά είναι μας δείχνει. Αυτό είναι ο εμβολιασμός. Γιάννη, εσύ κάποια σχόλια ίσως γύρω από αυτό το γράφημα? Ναι, πολύ ευχαρίστως. Αυτό το οποίο είναι πολύ εντυπωσιακό με αυτές τις προβλέψεις του ΟΣΑ είναι η διαφορά μεταξύ της οικονομίας της Κίνας αφενός και της οικονομίας των υπολείπων χωρών αφετέρου. Η Κίνα, η οποία προβλέπεται να αυξηθεί με ένα εντυπωσιακό ρυθμό, διπλάσιο από τον ΗΠΑ, υπερδιπλάσιο από τον ΗΠΑ, υπερδιπλάσιο από τη Βρετανία, Καναδά κτλ.
Επομένως, αυτό το οποίο θα πρέπει να σκεφτούμε σχετικά με το μέλλον είναι ότι θα δημιουργηθούν ιδιότυπα προβλήματα σχετικά με τη διαμάχη μεταξύ Κίνας αφενός και δυτικών οικονομιών αφετέρου, και εκεί υπάρχουν πολύ μεγάλες τριβές, υπάρχουν σοβαρά προβλήματα, τα οποία από ό,τι φαίνεται μέχρι στιγμής τουλάχιστον η αμερικανική διπλωματία τα βλέπει με έναν τρόπο ο οποίος εμένα προσωπικά δεν με καθησυχάζει τόσο. Δηλαδή θα ήθελα οι προβλέψεις να είναι πιο ρόδινες σχετικά με την δυνατότητα της αμερικανικής κυβέρνησης αφενός και των συμμάχων της και της Κίνας αφετέρου, δηλαδή να βρεθεί ένας μέσος δρόμος πολύ σημαντικός για την ανάπτυξη της τεχνολογίας, περαιτέρω τεχνητής νοημοσύνης και ούτω καθεξής. Άρα πέραν του αστάθμητου παράγοντα του εμβολιασμού, είναι βέβαια, όπως επισημαίνεις, και οι σχέσεις των δύο οικονομικών υπερδυνάμεων και πώς αυτές θα εξελιχθούν, που θα επηρεάσουν όλη την παγκόσμια οικονομία. Εγώ θα κάνω μια παρατηρήση ότι ο ΩΣΑ φαίνεται να είναι πολύ αισιόδοξος. Δηλαδή, αν κοιτάξουμε τις προβλέψεις του, όχι για το 2021, που έχει το αισιόδοξο και το απαισιόδοξο σενάριο, οι προοπτικές είναι μιας σταθερής ανάπτυξης για το 2022, χωρίς κανένα ούτε αισιόδοξο ούτε απαισιόδοξο, σταθερή ανάπτυξη. Αυτό θα φανεί ίσως και στα αισιόδοξη πρόβλεψη της επόμενης διαφάνειας, που μας δείχνει με το κόκκινο της προβλέψης του φθινοπόρου και με το άσπρο της προβλέψης του Μαρτίου αυτού του μηνός. Ακριβώς αυτό εννοούσα. Ναι, γι' αυτό το δείχνουμε, γιατί σε αυτό αναφερόσουν, που βλέπουμε την τεράστια ανάπτυξη της Κίνας, υπερδιπλάσια της ευρωπαϊκής σίγουρα, αλλά βλέπουμε όλες οι οικονομίες, Ευρώπη, Ηνωμένο Βασίλειο, Κίνα, Αμερική, πολύ πιο αισιόδοξο, και από ό,τι αναφέρουν στην έκθεσή τους, όπως ανάφερε και ο Θόδωρος, είναι λόγω του εμβολιασμού. Ένα μικρό σχόλιο. Ναι. Βλέπουμε εδώ πέρα στις προβλέψεις για την Αμερική, βλέπουμε ότι έχει διπλασιαστεί ο ρυθμός ανάπτυξης, ο προβλεπόμενος σήμερα, σε σχέση με αυτό που προβλέπεται πριν από 5-6 μήνες. Το Νοέμβριο, ναι. Και Νοέμβριο. Και ο λόγος είναι ακριβώς ότι ο Πάιτεν πήρε το μήνυμα από τα 8 χρόνια με τον Ομπάμα, όταν δώσανε μια ανώθηση στην οικονομία, η οποία δεν ήταν και τόσο μεγάλη και δεν είχαν μεγάλα αποτελέσματα όσον αφορά την ανάπτυξη. Γι' αυτό έρχεται τώρα και φέρνει αυτόν το 1,9 τρισεκατομμύρια δολάρια στήριξη στην οικονομία, το οποίο φέρνει αυτή την τεράστια ανάπτυξη. Ενώ στην Ευρώπη βλέπουμε ότι είναι πολύ μικρότερος αυτή η στήριξη, και επομένως και αυτόν τον λόγο έχουμε και λιγότερη ανάπτυξη, λιγότερη, θα έλεγα, αύξηση της προβλεπόμενης ανάπτυξης. Μεταβολή της πρόγνωσης. Ναι. Θα τα σχολιάσουμε όλα αυτά. Ναι. Γιάννη. Συμφωνώ με αυτό απόλυτα, και ίσως θα πρέπει να σκεφτούμε τους λόγους για τους οποίους η Ευρώπη είναι τόσο πιο πίσω. Παραδείγματος χάρη, η δυνατότητα της αμερικανικής κυβέρνησης να βάλει προς ένα δημοσιονομικό πρόγραμμα είναι πολύ πιο μπροστά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση υστερεί στο πρόγραμμα το οποίο ανακοινώθηκε το καλοκαίρι. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πόσο θα προχωρήσει, ανεξάρτητα από τα πράσινα, από τα διαβατήρια των εμβολίων κτλ. Επομένως, θα πρέπει να σκεφτούμε, όταν προσπαθούμε να διαβλέψουμε το μέλλον, ότι θα υπάρξει μια υστέρηση των ευρωπαϊκών οικονομιών έναντι αυτών των Ηνωμένων Πολιτειών και της Κίνας. Έτσι μου φαίνεται εμένα. Ναι. Να προχωρήσουμε να δούμε και τις απόψεις του Τζέφρι Σάξ. Βέβαια, αυτά τα σχόλια του Θεόδωρου και του Γιάννη τα σχολιάζει πάρα πολύ ωραία ο Κρούκμαν, ο νομπελίστας οικονομολόγος, σε ένα πρόσφατο άρθρο του στο New York Times, όπου τονίζει πόσο επιφυλακτική και συντηρητική είναι η Ευρώπη σε αντίθεση με τη σημερινή Αμερική. Ας προχωρήσουμε όμως να δούμε την αποκλειστική συνέντευξη
που μας έδωσε ο Jeffrey Sachs για την εκπομπή μας. Ως γνωστόν, ο Jeffrey Sachs είναι ένας από τους πιο διακεκριμένους οικονομολόγους στον κόσμο εδώ και αρκετά χρόνια και όπου σχολιάζει ιδιαίτερα την αμερικανική πραγματικότητα, αλλά όχι μόνο. Professor Sachs, it's dear Jeff, it's a real pleasure. Thank you very much for making the time available to discuss these very interesting times economically and otherwise that we are living these days. I would like to ask your outlook for the post-COVID era, as now we're beginning to see the light at the end of the tunnel, one would say, because of vaccinations primarily. Important changes nevertheless are happening. A new, radically different administration in the US, which passed a few days ago a historic recovery bill, $1.9 trillion US, a renewed optimism that is projected by the OECD projections again a few days ago. Green deals in the European Union, in the US, China setting new targets for 2060. It's beginning to look optimistic. What is your take on it? Well, indeed, it's a better year than 2020. This is without question. Most importantly, we got rid of Trump, who was a very destabilizing figure within the United States and internationally. And in our system of government in the United States, the president has so much power that when he is crazy, as Trump was, we couldn't think straight. And hundreds of thousands of Americans died from COVID-19. President Biden is a gentleman, a smart and experienced person. He is committed to decency and he's committed to ending COVID-19, taking it seriously and addressing it, which is something Trump never did. So we feel much, much better in the United States. Of course, we have vaccines that are coming online. I would not say that we are at the end of the crisis, however, because the whole world needs help. There is still a lot of viral transmission, a lot of disease, a lot of suffering, a lot of dislocation, new variants of COVID-19, of course, coming from South Africa or South America or the United States or elsewhere. We have to be very, very diligent and use 2021 effectively to stop the pandemic, to share immunizations everywhere, to scale up the public health measures. But at least we have some sanity in the U.S. leadership now. We have some direction. We have some new tools. Indeed, I think it's a much, much better year. Okay, so cautiously optimistic, I hear. Yes, I want us to be careful, but I want us also to have that optimism that we can start thinking about the future. There have been some opinions that put a little bit of caution. We have to be careful about this, possibly inflationary pressures articulated by eminent economists, Larry Summers, Olivier Blanchard, etc. I noticed in your article you were cautious with that issue. Do you see any risks or any due diligence that should be applied in these very important tools that will guide us, at least economically, out of the recession? Well, the U.S. has pumped a lot of money, a lot of government money and a lot of Federal Reserve credits into the economy. This has been a huge, huge expansion of aggregate demand, as economists call it, because it's not only the $1.9 trillion of the current package, but $2.1 trillion a year ago, $900 billion last December. You added up $5 trillion
of federal spending from the U.S. That's actually a lot of money, by the way. It's more than 20% of gross domestic product. And the Federal Reserve has increased the money supply by $3 trillion. Well, I think that the U.S. can handle this, but it can't keep handling more and more stimulus like this. It has to start paying its way in government. So the point I've been making is that when the United States takes the next step, we need a Green Deal like the European Green Deal. We need new spending on infrastructure. This is on President Biden's agenda for the next major piece of legislation. He's going to ask for another $2 trillion probably to move to renewable energy and to rebuild a broken infrastructure, which we've not fixed for a long time in the United States. Now, at that point, my argument is you can't just pump that in as a new, fresh money. You have to pay for a lot of that. So I want the United States to do what it does not very often, which is to talk seriously about new taxes, higher taxes to pay for more government spending. We need the government spending. I didn't want to use any of my own voice to say don't spend, because we need the spending. We need it for fairness. We need it to help people who have been hurt. We need it to build infrastructure. But we also have to pay our bills. Americans hate taxes. The whole country was founded in a tax revolt. So making Americans talk about taxes and actually vote for more taxes is one of the most difficult things politically. But that's what I'm going to try to do. We also have some very, very rich people in the United States. Mr. Bezos, worth almost $200 billion. Mr. Musk of Tesla, worth almost $200 billion. They should pay more. Their companies should pay more in taxes. So this is going to be important, not only for fairness, but also to be able to not have that explosion of inflationary financing in the future, but actually get the job done of modernizing the U.S. economy and at the same time keeping financial stability. Politicians like to spend a lot of money. That's okay, but they need to tax as well to cover the spending. Γιάννη, ειδικό στη μακροοικονομία, ζει στην Αμερική πολλά χρόνια, παρακολουθείς την Ευρώπη και την Ελλάδα και όλα αυτά από την σκοπιά ενός από τα κορυφαία πανεπιστήμια των Ηνωμένων Πολιτειών. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσαμε να είχαμε κάποιον καλύτερο παρατηρητή και σχολιαστή οικονομολόγο για να σχολιάσεις μερικά από τα θέματα που ήδη έχει αναδείξει ο Σάξ και βέβαια να ακούσουμε και τη δικιά σου άποψη για άλλα θέματα που θεωρείς σημαντικά γύρω από αυτό το θέμα. Το μέγεθος, τα χαρακτηριστικά της ανάκαμψης, ειδικά στις Ηνωμένες Πολιτείες και αυτό το τεράστιο πακέτο των 9,3 εκατομμυρίων δολαρίων που εγκρίθηκε από το Κογκρέσο. Βλέπεις κινδύνους? Και τι είναι? Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Κώστα, και για τα κολακιστικά λόγια και την εισαγωγή. Σε γενικές γραμμές συμφωνώ με τον Τζέφρι Σάξ. Η μακροοικονομική επόπτευση που δίνει είναι σωστή. Συμφωνώ απόλυτα και θα πω σε μερικές λεπτομέρειες. Αλλά όπως λέγεται στα αμερικανικά αγγλικά τουλάχιστον, ο διάβολος είναι στις λεπτομέρειες, αλλά ευτυχώς οι λεπτομέρειες εδώ είναι ευνοϊκές. Τι εννοώ? Κάθε πολιτική, και η νομισματική αλλά και η δημοσιονομική πολιτική, δημιουργεί κερδισμένους και μη κερδισμένους. Επομένως, η πολιτική πρέπει να σχεδιαστεί έτσι, ούτως ώστε να αποφευθεί η άμβλυνση, η ένταση των ανισοτήτων που δημιουργούνται. Και αυτό που θέλω να προσθέσω συγκεκριμένα είναι ότι αυτό το πρόγραμμα δημοσιονομικής τόνωσης έχει πολλά καινούργια στοιχεία τα οποία κατά κάποιο τρόπο αναδιαμορφώνουν, ορίζουν ένα καινούργιο δημοσιονομικό σύστημα τόνωσης, το οποίο δίνει μεταβιβάσεις σε ανθρώπους
σε κομμάτια του πληθυσμού οι οποίοι δεν είναι τόσο τυχεροί, οι οποίοι δεν έχουν κερδίσει τόσο πολύ τα τελευταία χρόνια. Τώρα, με τους κινδύνους, προφανώς το επιχείρημα ότι ο πληθωρισμός μπορεί να εμφανιστεί ξανά και είναι κάτι το οποίο έχει τονίσει ο καθηγητής Lawrence Summers του Harvard, αλλά διαφωνώ μαζί του. Νομίζω ότι η οικονομία χρειάζεται τόσο σημαντική τόνωση. Ο φόβος του πληθωρισμού θα τον έλεγα πολύ υπερβολικό και επίσης θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή η δυνατότητα που έχουμε να τονώσουμε την οικονομία είναι μοναδική, συγκεκριμένα, διότι ο δανεισμός ο οποίος θα απαιτηθεί για να αποπληρωθούν τα καινούργια χρέη θα γίνει με επιτόκια ιστορικά χαμηλά. Επομένως, θα το έλεγε κανείς μια ευκαιρία να γίνει αυτό και επιπλέον όχι μόνο για να βοηθηθεί η ανάκαμψη αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αλλά να βοηθηθεί να περιοριστεί η διάρκεια της ανεργίας που έχει προφανώς αυξηθεί, η οποία έχει ενταθεί στην αμερικανική οικονομία, και φαινόμενα σαν την ανεργία έχουν αποτελέσματα όχι μόνο αυτή τη στιγμή, αλλά και διαρκούν στο μέλλον. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει ένα φαινόμενο το λεγόμενο της υστερήσεως. Υπάρχουν αυτά τα φαινόμενα της υστερήσεως, τα οποία δημιουργούν κακά αποτελέσματα στο μέλλον. Λοιπόν, για όλους αυτούς τους λόγους βλέπω ότι η τόνωση είναι τελείως απαραίτητη. Το πρόβλημα που βλέπω όμως είναι ότι, όπως θα χρειαστεί, όπως είπε και ο Τζέφρι Σάξ, θα χρειαστούν καινούργιοι φόροι κτλ. Και θα πρέπει αυτοί οι φόροι να μην επιβαρύνουν επιπλέον τη μέση τάξη και τις κατώτερες συνταγματικές τάξεις. Θα πρέπει να επιβαρύνουν και κάπως τα πλουσιότερα στρώματα, αποκλειστικά. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή εάν το Δημοκρατικό Κόμμα θα έχει το κογκρέσο και μετά τις εκλογές του 2022. Επομένως, η δυνατότητα του Πρόεδρου Biden να επιταχύνει την τόνωση της οικονομίας θα εξαρτηθεί πάρα πολύ από τη δυνατότητα του πολιτικού συστήματος να ανταπεξέλθει τώρα αμέσως, πριν από τις εκλογές του 2022. Να μην επαναλάβει τα λάθη του Ομπάμα, δηλαδή, στην κρίση... Ακριβώς. Την προηγούμενη κρίση των τραπεζών. Αλλά για να συνοψίσω αυτό, γιατί θα επανέλθουμε, άρα διακρίνω μια αισιοδοξία για όλα αυτά τα μέτρα, δεν ανησυχείς τόσο πολύ για κινδύνους, και βέβαια θεωρείς ότι υπάρχει και μια ευκαιρία για άμβληση των ανισοτήτων που πρέπει να παρατηρήσουμε ότι στην Αμερική αλλά και παγκόσμια είναι οξυμένες, ιδιαίτερα αν διάβαζα πρόσφατα ότι είναι στο χειρότερο σημείο από τη δεκαετία του 20. Έχει οξυθεί, έχει ανοίξει η ψαλίδα ανάμεσα σε πλούσιους και φτωχούς, και άρα ίσως είναι μια ευκαιρία γι' αυτό. Ίσως να μ' ακούσουμε και... Ναι. Ακριβώς. Και θα ήθελα να πω ένα ακόμη πράγμα, ότι επειδή ζω στην Αμερική ουσιαστικά 52 χρόνια, έχω κάνει στην Ελλάδα καθηγητής κτλ. Έχω μείνει στην Ελλάδα ένα διάστημα. Βλέπω ότι για πρώτη φορά εμφανίζεται μια συγκροτημένη κυβέρνηση. Ο Biden είναι κυβέρνηση. Σε σύγκριση με τον προηγούμενο μιλάμε για κάτι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή διαβάζεις τις εφημερίδες, κοιτάς τη τηλεόραση και λες αυτή είναι κυβέρνηση. Σκέφτεται το αποτέλεσμα των πράξεών της. Βλέπω, βέβαια ο Τζέφρι Σάξ δεν ήταν φιδωλός στους χαρακτηρισμούς του Τραμπ, οπότε υπάρχει πια όντως μεγάλη αντίθεση. Να ρωτήσουμε και τα σχόλια του Θόδωρου πάνω στο ίδιο θέμα, ίσως σε συμπλήρωση, ίσως από διαφορετική σκοπιά.
Ναι. Κοίταξτε, εγώ είμαι αισιόδοξος και εγώ πιστεύω ότι έχουμε καλύτερες μέρες μπροστά μας. Υπάρχουν πολύ καλοί ιονοί και επίσης θα συμφωνήσω και θα διαφωνήσω εν μέρη με τον πρώην συνεργάτη μου, φίλο και συνάδελφο στο Harvard, τον Jeffrey Sachs, στο ότι ποιος θα πληρώσει, πρέπει να αυξηθούν οι φόροι. Ναι, πρέπει να αυξηθούν οι φόροι, οπωσδήποτε, αλλά και από την άλλη πρέπει να σκεφτούμε ότι ο καλύτερος τρόπος για να αντιμετωπίσεις το χρέος, το οποίο έχει εξαγωνιστεί στην Αμερική, είναι η οικονομική ανάπτυξη. Και επομένως είναι, νομίζω, σωστός ο Biden με το να βάζει μπροστά αυτόν το μεγάλο stimulus, αυτόν το 1,9 τρισεκατομμύρια στήριξη, δολάρια στήριξη. Και θα σας πω γιατί. Πρέπει να σκεφτούμε και το εξής, ότι μερικά πράγματα έχουν αλλάξει στην Αμερική τα τελευταία χρόνια. Συνήθως λέγαμε ότι εάν έχεις, αν πηγαίνεις στο full employment, δηλαδή ολική απασχόληση, θα αρχίσεις να έχεις πληθωρισμό. Έχουμε ζήσει χρόνια, τα περασμένα χρόνια, στα οποία είχαμε χαμηλή ανεργία και χαμηλών πληθωρισμών. Αυτό είναι ένα. Το δεύτερο. Λέγαμε πάντοτε όταν αυξάνεται το δημόσιο, το έλλειμμα του προϋπολογισμού, τότε θα αυξηθούν τα επιτόκια. Έχουμε αύξηση του ελλείμματος χωρίς τα επιτόκια. Τα επιτόκια είναι πολύ χαμηλά. Και τελευταία, έχουμε εδώ πέρα τους Αμερικάνους, ακόμα τους Ρεπουμπλικάνους, οι οποίοι ήταν πάντοτε πολύ συντηρητικοί και δεν θέλαν ποτέ να αυξηθεί το δημόσιο χρέος. Τους έχουμε να μην τους ενδιαφέρει πια πόσο ψηλά θα πάει το δημόσιο χρέος. Διότι ο Τραμπ σκοσόδευε χωρίς οποιαδήποτε ανησυχία γι' αυτό. Επομένως, έχει ένα άνοιγμα τώρα ο Biden να ξοδέψει για να προωθήσει την οικονομική ανάπτυξη, με την οποία θα πληρωθούν και πολλά από αυτά τα έξοδα. Το τελικό που θα πω είναι το εξής, ότι βλέπουμε ότι και το Federal Reserve, η κεντρική τράπεζα, τι κάνει τώρα. Δεν κάνει αυτό που έκανε συνήθως στο παρελθόν, το Federal Reserve, δηλαδή όταν έβλεπε την οικονομία να αρχίζει ή προέβλεπε ότι η οικονομία θα αρχίσει να θερμαίνεται, ψηλώνανε τα επιτόκια. Τώρα το Federal Reserve λέει όχι, δεν θα ψηλώσουμε τα επιτόκια, θα τα ψηλώσουμε μόνο και μόνο εάν πράγματι θερμανθεί η οικονομία και βλέπουμε ότι υπάρχει πραγματικά πληθωρισμός. Δεν θα το κάνουμε, πώς το λέμε. Άρα θετική η αντιμετώπιση. Διακρίνω βέβαια εδώ μάλιστα ότι και είναι, να το πω με μια ανησυχία κάποιου επιστήμονα μη οικονομολόγου, ότι σαν να αρχίζουμε και παραβιάζουμε τους νόμους των οικονομικών. Με τον ίδιο Σαξ είχα αυτή την κουβέντα πριν 10 χρόνια για την προηγούμενη κρίση και όταν επικρατούσε η σχολή του Σικάγου και λέει ευτυχώς που κατάρρευσε αυτά, γιατί σε λίγο δεν θα πιστεύαμε και τον νόμο της βαρύτητας. Ακριβώς. Γι' αυτό η τελευταία μου πρόταση θα ήταν να συμφωνήσω με τον καθηγητή τον Γιάννη Ιωαννίδη, ότι να προσέξουμε το πρόβλημα του υστερήσεις. Την υστέρηση που υπάρχει. Η υστέρηση είναι, βλέπεις πολλά θετικά πράγματα γίνονται και λοιπά και πας και κάνεις και ξαφνικά έρχονται όπως το λέει ο λαός μας, η αχλάδα πίσω έχει την ουρά. Ναι. Να μια ανησυχία και την οποία συμφωνείτε. Αυτό λέγω να μην το φαινόμενο της υστέρησης. Ναι, να μην το παρακάνουμε, διότι έχουμε αυτά τα θετικά τώρα, αλλά πρέπει να κινηθούμε με γρήγορα, αλλά πάντοτε έχοντας τη σκέψη ότι τα πράγματα μπορεί να προκύψουν, στη διαδικασία να προκύψουν προβλήματα, είτε λέγεται πληθωρισμός, είτε λέγεται τεράστιο δημόσιο χρέος που θα μας ψηλώσουν τα επιτόκια τόσο κλπ. Αυτά τα θέματα πρέπει να τα προσέχουμε. Δεν είναι, και δυστυχώς οι πολιτικοί δεν προσέχουν αυτά τα πράγματα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Νομίζω είναι καλό να το αφήσουμε εκεί, θα επανέλθουμε, αλλά ήδη αρχίζουμε και συζητάμε κινδύνους. Ναι. Να διακόψουμε λοιπόν τη συζήτησή μας για ένα σύντομο διάλειμμα και επανερχόμαστε.
Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε πίσω στην εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, όπου συζητάμε για την ανάκαμψη και ανθεκτικότητα στην μετά-COVID εποχή, η παγκόσμια οικονομία. Έχουμε να θυμίσω το δεύτερο μέρος της συνέντευξης με τον Jeffrey Sachs. Νομίζω είναι η κατάλληλη στιγμή για να την προβάλλουμε. Well, as you said, the next initiative would be this restructuring towards green economy. This is already happening in EU. It's happening actually in a lot of places. Does this give us optimism for that the 2050 goal for climate neutrality or the Paris Agreement overall, is it beginning to look more feasible, more realistic given these developments? Well, as you know better than almost anyone on the planet, we have massive global warming already cooked into the system and more to come. So 2020 was tied for the warmest year on record, even though it was a La Nina year in the Pacific, which usually would cool things down a bit. We've got a lot of warming. We set a target to avoid warming more than 1.5 degrees Celsius above the pre-industrial Earth's average temperature. We could easily overshoot that mark on the path that we're on. We know what we need to do. We need to shift dramatically to wind and solar and hydro and other zero carbon energy sources. We need to stop chopping down the forests. But wherever you look, the lobbies are very strong. I think in the Eastern Mediterranean, your part of the world, how much hunger there is for that oil and gas at the bottom of the Mediterranean. I'm very suspicious of it, as you know, because there's also so much sunshine and wind in the Mediterranean that you could have a completely green economy without the fossil fuels. But boy, people like to make money. And in Brazil, there's so much hunger to chop down the Amazon. So we have tremendous warming. We have tremendous technology, as the Cyprus Institute has pioneered also. So many ways to have clean, green, safe energy and to use it safely. We've got great electric vehicles being made now and improving all over the world. We have new battery supply chains. We have improved the technologies for energy storage, like the Cyprus Institute is pioneering. We have better photovoltaics. We could do it. Certainly we could decarbonize. And the rhetoric is getting better and better, and the reality is getting better. But you look at wherever fossil fuels are, people do not have the capacity to delay gratification in our world. They want money. So Russia, Saudi Arabia, U.S. oil industry, Canada, Australia, Indonesia, Eastern Mediterranean gas. Everyone says it's great, safe climate, but let us produce just a little bit more. So this is really the drama that we're in. Can we live up to our commitments? And now there's no excuse because we have the clear technology roadmap of how to do this. We know that the Earth's energy needs, all of humanity's energy needs, can be met in a clean, safe way. We have the technologies to do it. And even where there's still gaps of knowledge, we have the path to the commercial technologies. So this is a great period technologically. It's a pretty good period rhetorically. Joe Biden absolutely wants a green economy. And I'll tell you, his international climate envoy, former Secretary of State John Kerry, is perhaps America's most committed politician over the last 30 years to getting this thing done right. So John Kerry is all over the world saying to governments, we're really going to do it. And he means it. So I think that this is extremely important. But we have to hold the greed in check and have serious, systematic plans to say, truly, honestly, really, we're going green this time. That's our challenge. So
within reach, but it takes a lot more than we have right now. It takes some self-control. This is the main problem. Plus more. You are one of the architects and clearly the world's guardian of the sustainable development goals, which are gaining traction and embedded into policy. As you very well know, EU requires now reporting by the governments on how we are doing in achieving these goals in every policy. So it's really getting recognized as and helping develop policies. Now, the pandemic, the pressure to emerge out of the recession, is it helping, detracting? Because some of these goals, let's face it, they are competing with each other. It's environment versus health, environment versus, at least in some degree, they compete for resources, it's clear. Yes. Clearly, the pandemic was a disaster, a human disaster, a health disaster, a geopolitical disaster, and an economic huge, huge setback. But it's not the end of the story. If we can control COVID-19, and as we discussed, there are real reasons for optimism if we do a good job in 2021. We also have the way not just to bounce back, but really to recover better. One of the things that we did advance in 2020 and until today is the digital world. Digital tools are extraordinarily important for achieving the Sustainable Development Goals. You know, with the digital technology, in principle, you can reach any child with the online education. You can do telemedicine. You can have e-governance. You can have banking where there are no banks. You can have environmental remote sensing to know where forests are under threat. So many good things can be done with the digital technologies. And if COVID did one positive side effect, it was to accelerate the development of digital applications and to force governments to modernize, to move online, to force universities to move online, to force schools and health systems to move online. If we use these tools right, we will not only bounce back from the pandemic, but will actually accelerate. One big problem, half the world's not on the internet. But that is like all of our other challenges. If we put our mind to it, if Facebook and Google and Apple and Amazon and cooperating with Alibaba and Tencent and Huawei and others said, we're really going to connect the whole world. Boy, they could do it in 2 or 3 or 4 years, by the way. So this is a matter, again, of connecting our very, very powerful and fast improving technologies with the human will and matching to our goals. And if we do that, it's rather amazing what could be accomplished. You know, when we grappled with poverty a few years ago, you'd say, but there are no doctors around. There are not enough teachers around. It just seemed hopeless. But with digital, you can make leapfrogging advances. And that's why I'm putting the emphasis on green and digital recoveries everywhere. And fortunately, Europe is in a good place on this. The European Green Deal is really important. China is moving forward, not our enemy, absolutely our partner in this. Korea, Japan, the Biden administration. It's becoming a pretty formidable group of countries that are getting behind the idea of a green and digital recovery. And that's very good hope. And I'm in touch, of course, with African leaders who are really moving forward on this as well. Okay, another optimistic message there. We have the tools, let's use them. Finally, I cannot but thank you for all the help we are getting for this Eastern Mediterranean Middle East climate initiative. You have been one of the architects pushing it, designing it, and helping us all the way. We're planning, as you know, this very important follow-up meeting in October. I want to thank you for
accepting to be one of the keynote speakers. And I would like to know our viewers to know that you'll, at least if things hold up health-wise and other considerations, to be with us to get it to the next level, because our region, yes, you already hinted, is behind. The tools are here, but the Eastern Mediterranean Middle East is doing poorly in achieving the Paris-driven goals, and this is fantastic tool to use to elevate the region where it should be. I don't know if you want to comment about this, but certainly it's a big region. We need to do better. Well, the initiative that Cyprus has taken, the leadership on the Eastern Mediterranean and the Middle East to move to a safe, clean, green energy system is extremely important. I'm a huge fan. And I would say one of the worst parts of 2020 on a personal level is that I didn't get a chance to visit Cyprus, which is usually a high point of a year for me. And after a year of being shut down and not traveling, I need some Eastern Mediterranean sunshine, I can tell you that. So I'm looking forward to October. It's a very important event. I know there's a huge interest in the region for it. And so let's hope that things are under control, and I'm going to be there, Kostas. Looking forward to it. And by the way, we should work to engage the U.S. government in this important initiative now with John Kerry at the helm of this. We'll do that. There's a lot of interest, no question. So thank you very much. Looking forward to working with you more intensely on these frontiers, and looking forward to your visit in October. Thank you very much. Fantastic. Great to be with you today. Thanks. Πληθωρικός ο Τζόφρι Σάξ, όπως πάντα, τα μηνύματα καθαρά. Θόδωρε, είσαι ένας οικονομολόγος με μακρά θητεία στην Κύπρο, αλλά και στην Αμερική και με εξειδίκευση στο περιβάλλον. Άρα θα ήθελα να αρχίσω με εσένα να ακούσουμε κάποια σχόλια γύρω από αυτή τη μετάβαση, την ευκαιρία που μας δίνουν αυτά τα τεράστια πόροι, όχι μόνο να ανακάμψει η οικονομία, αλλά και να αλλάξει κατεύθυνση προς μια βιώσιμη ανεπτυξιακή οικονομία. Αυτή είναι και μια εκπομπή για την επιστήμη. Το συζητήσαμε, αλλά σύντομα με τον Τζάξ. Αυτό το θεωρεί δεδομένο ότι έχουμε τα επιστημονικά εκεί γνώση, έχουμε τα τεχνολογικά εργαλεία να αντιμετωπίσουμε όλες τις κρίσεις. Ίσως το μόνο που μας λείπει, κατά τον Σάξ, είναι η πολιτική βούληση για να αξιοποιήσουμε τις τεχνολογίες που προσφέρονται για αυτή την ανάκαμψη. Τα σχόλια σου. Νομίζω ότι ο Τζέφρι Σάξ μας έδωσε το σύνθημα για τα χρόνια που έρχονται. Go green and digital. Δηλαδή να πάμε προς την πράσινη και ψηφιακή οικονομία. Εκεί πέρα είναι η απάντηση. Και όπως χαρακτηριστικά είπε, δεν είναι θέμα ότι δεν έχουμε τη γνώση ή δεν έχουμε την τεχνολογία. Έχουμε και τα δύο. Γιατί τότε δεν το κάνουμε. Υπάρχουν σοβαροί λόγοι γιατί δεν το κάνουμε. Ένας λόγος είναι ότι ξέρουμε και από την προσωπική μας ζωή ότι υπάρχει ένα τεράστιο χάσμα μεταξύ αυτά που ξέρουμε ότι πρέπει να κάνουμε και αυτά που κάνουμε. Οι επιστήμονες λέγουν ότι κάνουμε μόνο γύρω στα 10% από αυτά που ξέρουμε ότι πρέπει να κάνουμε. Αυτό είναι ένα μεγάλο χάσμα που πρέπει να δουλέψουμε να το γεφυρώσουμε. Ο δεύτερος λόγος είναι, θα έλεγα, βραχυπρόθεσμη πολιτική σκέψης και δράσεις των κρατών. Λόγω των πολιτικών συστημάτων που υπάρχουν από τον κόσμο, το ξέρουμε πολύ καλά από την θέματα της κλιματικής αλλαγής, του περιβάλλοντος και άλλων μακροπρόθεσμων επενδύσεων πρέπει να γίνουν, και το καθαρότερο, το καλύτερο παράδειγμα είναι το θέμα των υποδομών, των συγκοινωνιών κλπ. Στην Αμερική, τις οποίες έχουν αφήσει τώρα για δεκαετίες
να βρίσκονται σε πολύ κακή κατάσταση. Κάθε πρόεδρος προτού να εκλεγεί λέει ότι θα τις φτιάξει και δεν τις φτιάχνει. Ελπίζουμε τώρα ο Biden να τις φτιάξει. Τώρα, υπάρχει αυτό η μακροχρόνια πολιτική, υπάρχει όμως και ένα άλλο πρόβλημα που συνδέεται με αυτήν και είναι τα εσωτερικά προβλήματα που αντιμετωπίζει μια κυβέρνηση που προσπαθεί να κάνει αλλαγές. Και πάρτε το θέμα στην Αμερική θα είναι πολιτείες όπως το Τέξας που παράγει τα ορυκτά πετρέλαια, τα ορυκτά. Ναι, μετά είναι. Όχι μόνο τώρα με το fracking και το. Ναι, και υπάρχουν πολλές. Ναι. Το θέμα είναι πώς κάνεις τη μετάβαση και για τους πολίτες και για τους εργαζόμενους εκεί πέρα και για τις εταιρείες. Να μην ξεχνάμε τη Μέση Ανατολή. Ακριβώς. Μιλάμε για το Τέξας. Θα το έλεγα. Στην περιοχή μας η Μέση Ανατολή. Νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση βρήκε την απάντηση. Και αυτή είναι αυτό που λένε το Just Transition Mechanism. Δηλαδή ένας δίκαιος μηχανισμός μετάβασης. Ο οποίος θα πληρώσει λεφτά για να αποζημιώσει, για να επαναπασχολήσει, για να επανεκπαιδεύσει αυτούς που ασχολούνται με οικονομικές δραστηριότητες οι οποίες θα γίνουν απερχιωμένες, θα γίνουν λιγότερο επικερδείς λόγω της πολιτικής του Green Deal. Επομένως αυτό που χρειάζεται είναι και η Αμερική να κάνει το δικό της Green Deal, αλλά μαζί και με ένα μηχανισμό δίκαιας μετάβασης από εκεί που είμαστε στη νέα. Το τόνισε και ο Γιάννης αυτό. Ακριβώς. Ότι κατανομή του εισοδήματος. Βέβαια, μιλάμε για την Αμερική και βέβαια επειδή έχουμε αυτή την τέτοια, αλλά υπάρχει και η ανάγκη ίσως για ένα Green Deal της περιοχής, της Ανατολικής Μεσόγειου. Ακριβώς. Και ένα Green για την Κύπρο την ίδια και την Ελλάδα. Καλά, είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά της ευρύτερης περιοχής. Ναι, αλλά θέλω να πω και κάτι για την τεχνολογία. Ναι, αυτό ιδιαίτερα. Ναι, νομίζω ότι έχουμε υποτιμήσει αυτά τα εργαλεία, τα digital εργαλεία τα οποία έχουμε και τα οποία θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ αυτά τα χρόνια. Υπάρχει έναν παράδοξο, λέγεται το παράδοξο Solow, το οποίο ο Solow λέει, μα δεν έχω καταλάβει, λέει, ένας διάσημος οικονομολόγος, δεν έχω καταλάβει, λέει, έχουμε εδώ και 30 χρόνια έχουμε αυτήν το IT revolution, το Silicon Valley, όλα αυτά πράγματα και δεν τα βλέπουμε αυτά στο productivity σαν αύξηση της παραγωγικότητας. Γιατί η παραγωγικότητα της οικονομίας δεν αυξάνεται, λέει, με όλα αυτά τις καινοτομίες. Ξέρετε ποιος είναι ο λόγος, λέει? Είναι όπως το ketchup. Το ketchup, λέει, πολλές φορές το χτυπάς η ενοχή, δεν βγαίνει και ξαφνικά έρχεται όλα. και τώρα νομίζω ότι έχει γίνει, πώς είναι οι λέξεις, έχει έρθει σε ηλικία, έχει γίνει mature η τεχνολογία αυτή και θα δούμε τα αποτελέσματα. Και λόγω και το αυτού που είπε και ο κύριος Σάξ για το θέμα για το ότι η πανδημία, ένα καλό της πανδημίας είναι ότι μας έκαμε όλους περισσότερο digital και μας έδειξε και την ανάγκη να γίνουμε πιο digital και σε εταιρείες κλπ. Και μετά ο συνδυασμός διαφόρων ανακαλύψεων, όπως είναι τα super capacitors, οι μπαταρίες αυτές, οι τεχνολογίες των αποθήκευσης ενέργειας, όπως είναι τα sensors, όπως είναι το artificial intelligence και πολλά άλλα από αυτά τα πράγματα. Σε συνδυασμό θα μας δώσουν πολλά νέα πράγματα, όπως τα smart cars, όπως είναι τεράστιες και στην υγεία και στην εκπαίδευση. Μα το είδαμε στην υγεία. Σε ένα χρόνο παρέχθηκε εμβόλιο με νέα τεχνολογία, ενώ προηγουμένως έπαιρνε 10 χρόνια. Ναι, να σκεφτούμε το τελευταίο όμως ότι αυτό πόσο θα είναι επίσης, πόσο θα γλιτώσει σε χρήση φυσικών πόρων και σε εκπομπή αερίων του θερμοκηπίου. Εάν δεν χρειάζεται να κάνεις όλα τα ταξίδια και δεν χρειάζεται όλα αυτά. Ναι. Υπάρχουν πολλά καλά προκύψει. Γιάννη, σε έβλεπα να ανέβεις σε συμφωνία με αυτά. Δεν ξέρω τι έχεις να προσθέσεις. Ναι, ευχαριστώ Κώστα. Ναι, συμφωνώ στο βασικό σχόλιο του Jeffrey Sachs ότι
ότι υπάρχει απέραντος χώρος για την τεχνολογία να βοηθήσει την ανάπτυξη αυτή τη στιγμή, σαφέστατα. Και συμφωνώ επίσης με το ένα από τα σχόλια που έκανε πολύ σωστά ο Θόδωρος, ότι όταν εφαρμόζουμε καινούριες τεχνολογίες, πάλι υπάρχουν κερδισμένοι και μη κερδισμένοι. Και σε ορισμένα πολιτικά συστήματα όπως της Αμερικής, αυτό το οποίο ξεχάστηκε όταν τελικά εμφανίστηκε η καινοτομία σε μεγάλο βαθμό στην Αμερική, ότι έμειναν πίσω κομμάτια του πληθυσμού. Επομένως πρέπει να είμαστε πολύ ευαίσθητοι στις ανάγκες αυτών των κομματιών, των τμήματων του πληθυσμού. Αυτό είναι ένα που θέλω να πω. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι ενώ πράγματι φαίνεται σαν ένα θαύμα ότι σε κάποιο βαθμό με την πανδημία υπήρξε μια μετάβαση, μια περισσότερη επαφή με την τεχνολογία για όλους μας, ειδικά στην εκπαίδευση όπου είμαι καθηγητής και τα λοιπά, δάσκαλος και ερευνητής, αλλά νομίζω ότι θα υπάρξει και περαιτέρω καινοτομία με βάση αυτές τις τεχνολογίες. Δηλαδή, νομίζω ότι η όρεξη πολλών παραγόντων θα οδηγήσει σε κατά κάποιο τρόπο παρουσία ορισμένων αυτοκρατόρων στην εκπαίδευση και παράλληλα άνθρωποι οι οποίοι θα παρέχουν ένα βοηθητικό ρόλο σε αυτό το σύστημα. Αυτό είναι ένα νούμερο ένα που θέλω να πω. Το νούμερο 2 που θέλω να πω είναι το πραγματικά πολύ σημαντικό, όπως το είπε Κώστα, ότι σε τόσο λίγο χρόνο είχαμε την ανάπτυξη των εμβολίων. Αλλά αυτό δεν βγήκε από μόνο του σε τόσο λίγο χρόνο. Η τεχνολογία του mRNA που οδήγησε στα εμβόλια της Pfizer, BioNTech και της Moderna ήταν σε εξέλιξη επί δεκάδες ετών. Μικρές λεπτομέρειες κτλ. Για να γίνει αυτό εφικτή τεχνολογία. Η ανάπτυξη, η ανακάλυψη της mRNA έγινε πριν από 60 χρόνια. Αλλά πήρε πάρα πολύ καιρό να αναπτυχθεί αυτή η τεχνολογία. Και νούμερο 1. Το νούμερο 2 σε αυτό που θέλω να προσθέσω είναι ότι ελπίζω ότι το γενικό κοινό, επειδή είμαι δάσκαλος και ερευνητής, το γενικό κοινό θα εκτιμήσει τη σημασία της βασικής έρευνας. Διότι όλα αυτά γίνανε εφικτά λόγω βασικής έρευνας. Δεν ήρθαν ξαφνικά από επιφύτηση από τον ουρανό. Δεν πέσανε αυτές τις ιδέες ξαφνικά από τον ουρανό. Εξελίχθηκαν με υπομονή, προσοχή, σφάλματα, λάθη, διόρθωση των λαθών, δοκιμές και έτσι φτάσαμε στο σημείο να μπορούμε να έχουμε εμβόλια σε τόσο μικρό διάστημα. Αυτό ισχύει και για την τεχνητή νοημοσύνη σε έναν βαθμό. Ότι εκεί ένα μεγάλο διάστημα γίνονταν μεγάλη προσπάθεια ανάπτυξης της σχετικής τεχνολογίας της πληροφορικής και ξαφνικά ουσιαστικά ο ουρανός είναι το όριο του τι μπορούμε να κάνουμε με την τεχνητή νοημοσύνη. Και πάλι πώς θα την εφαρμόσουμε. Πολύ χαίρομαι για αυτά τα σχόλια, ιδιαίτερα γιατί αυτά περί βασικής έρευνας και τα παραδείγματα όντως το πήρε 30 με 50 χρόνια και ίσως ιδιαίτερα με την τεχνική νοημοσύνη πριν 10 χρόνια έλεγαν ότι ουσιαστικά είχε κλείσει το θέμα, γιατί οι πρωτοπόροι Μίνσκι και λοιπά όταν άρχισαν πριν 30 χρόνια είχαν πολλές δυσκολίες. Θέλει επιμονή και χρηματοδότηση βασική έρευνα. Το μήνυμα είναι πάρα πολύ σαφές και πολύ μου αρέσει, ιδιαίτερα σε μια εκπομπή που λέγεται Επιστήμη και Κοινωνία. Ο χρόνος μας όμως... Κώστα, μπορώ να πω κάτι πολύ σύντομο. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ το Cypress Institute και το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου για αυτή την πρόσκληση και θέλω να πω το εξής. Ότι αισθάνομαι ιδιαίτερα υπερήφανος που σαν πρώτος πρόεδρος του εκλεκτορικού σώματος του οικονομικού τμήματος του Πανεπιστημίου Κύπρου ουσιαστικά στήσαμε το οικονομικό τμήμα του Πανεπιστημίου Κύπρου πριν από 30 χρόνια. Πριν 30 χρόνια, ένα τμήμα το οποίο πάει και πολύ καλά, όπως όλοι ξέρουμε. Ακριβώς. Συγχαρητήρια.
σε κάποιο τμήμα βρίσκεται η ποιότητα και στους γεννήτορες της Επιτροπής που τα δημιούργησε. Συγχαρητήρια, η Κύπρος σας οφείλει πολλά. Ναι. Εξαιρετικά και διαφορετιστικά αυτά που ακούσαμε. Όπως είπα, ο τηλεοπτικός μας χρόνος δυστυχώς τέλειωσε και θα πρέπει να αφήσουμε τη συζήτησή μας εδώ, παρόλο που θα μπορούσαμε να συνεχίζαμε για πολύ περισσότερο. Ένα καταληκτικό σχόλιο. Σύντομο, Θόδωρο. Ναι. Θα πω ότι αυτό που συνέβη με την πανδημία δεν είναι άσχετο με την κακομεταχείριση του περιβάλλοντος. Και επομένως πρέπει να το λάβουμε πολύ σοβαρά αυτό υπόψη. Και δεύτερον, ότι οι κρίσεις οδηγούν και στην καινοτομία. Και με αυτά που περάσαμε με την κρίση, ελπίζω και εύχομαι να μας γίνουν μάθημα και να προχωρήσουμε σε πιο καινοτόμους και περιβαλλοντικά πιο, θα έλεγα, πιο καλούς μεθόδους. Στοχευμένες πολιτικές. Ναι, και για το περιβάλλον και την τεχνολογία και την οικονομία. Γιάννη, τελευταίο σχόλιο, αν έχεις κάποιο ή... Αυτό που είπε ο Θόδωρος και συμφωνώ απόλυτα με όλα τα σχόλια που έκανες εσύ, Κώστα, και σε ευχαριστώ πολύ. Πάντα συμφωνούσαμε, Γιάννη, νομίζω, οπότε θα ήταν περίεργο να μην συμφωνήσουμε και απόψε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ δημιουργικό αυτό το οποίο έγινε απόψε. Ευχαριστώ. Συμφωνούμε. Ναι. Ευχαριστούμε τους καθηγητές Ιωαννίδη και Παναγιώτου για την παρουσία τους απόψε και για τον πολύτιμο χρόνο τους. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 2 εβδομάδες για την Παρασκευή 9 Απριλίου την ίδια ώρα. Το θέμα που θα πραγματευτούμε είναι τεχνολογικό. Η πρόκληση της ενεργειακής αποθήκευσης. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση επιστήμη και κοινωνία @cybc.com.cy και να μας ακολουθήσετε κάνοντας like στη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook Επιστήμη και Κοινωνία. Καλό σας βράδυ!